Είναι αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είναι φοβερός. Πάει να εγώ. Και τι έχει? Γιάννηνα, βήμα! Τι σκέφτεσαι που και που, Εμείς στο σόι είμαστε λίγο ξεχρονούσες. Είναι μεγάλο. Ναι, απλά, Είναι μεγάλο. Ήρεμα. Έλα να σου πω. Εδώ πατάμε τούτο και παίρνει. Γραφή. Σταματάμε και δεν παίρνει. Απλά δεν έχει γρήγορες ειδήσεις.
Αύριο ο γιος του Αντώνης, το δεύτερο μου καπελιατό. Αλλά δεν πάει. Έβαλε τον Αρκογιάννη και τον Γιώργο. Κάμανε μια εκπομπή ιδιότοπη. Τι αισθάνεστε εσείς? Πώς έπαιζες πατέρα μια ζωή που λέει με τον Αρκογιάννη? Οι δυο σας. Ναι, οι δυο. Μια ζωή, ναι. Μια ζωή. Το κοπελιόνι που ήμασταν εμείς. Ναι, και λέω τώρα να μου επιτραπεί. Τι να κάτσω, δεν με νοιάζει μέχρι το Όλα μαζί να το Εγώ ευχαριστώ για την παρουσία σας. Τώρα έχει ο λόγος της τυχρίας του. Για τώρα και έναν καιρό παίζω στα ταυλάκια του Πρόεδρου. Είναι πόσο αυτό παράσανε λοιπόν από τη βραδιά αυτή Τετάρτη. Περάσαμε όλοι οι προεδρευτές, διότι έπαιζε Τετάρτη και τους εκλογές. Σε όλα τα κόμματα συμφιλιώτησε οι συγγενείς στενούς. Αλλά συγγενείς. Καλώς κακώς πρέπει να τα αγαπώ. Φίλοι. Σε όλα τα κόμματα φίλοι. Και μου λέει λοιπόν ο Θεός ο Γιάννης, έλα τώρα τη Μαρία στα καμιά πόρτα στα έδωνα πριν μια ρέξη. Έτσι. Να έχω γιατί. Πάω λοιπόν. Η Φάραση μου λέει ο Ξάρχος μου Γρηγοράκης ο Σκάτης που ανοίξει στο αριστερό κόμμα. Ήταν ακόμα δεν έχω ψυχή. Να έρθω πρεξαρρικά. Μου λέει λοιπόν ο Γαλερός Ανδρέας. Ωραία, εμείς δεν πιάσαμε μαζί τόσα χρόνια, δεν γυρίζαμε μαζί με τον Ξάρχο του Βασίλη. Να έρθω ο Ανδρέας, πασώ. Να έρθω. Και πήγα λοιπόν, Παρασκευή, Σαββάτο. Έγιναν οι εκλογές. Τι πίεσε ο Και πήρε το Πασό. Αντρέας. Ξέχασα να πω ότι άμα τελείωσε η Τετάρτη, μας λένε τα κοβλάκια που είχαμε μέσα το Φάρο και το Μέγαρο. Συγχωριώργη, μα δεν έχεις. Το επόμενο Σαββατοκύριακο με τις εκλογές, πέρασαν όλοι. Πολύ βέβαια. Πέρασαν λοιπόν οι εκλογές, πήρε το Πασόκ την εκλογή, πάει το ίδιο συγκρότημα. Συγχωριώργη Παπουλιάνης και είχαμε και το σκεπάκι καλή του ώρα. Για τον Λαγούτο. Λαγούτο, τραγουδιά. Πάραμε μπροστά τα μηχανήματα στελειωμένα και ήρθανε δυο ονομάτι και μας ακούσαν. Ένα ζευγάρι. Ο συγχωρεμένος ο Γαρτζόνης. Ένα CD που πρέπει να κυκλοφορήσει να ακουστεί με τούτο. Κανείς άλλος. Αλλά πρέπει να γνωριστεί. Είχα να πάω στο Ρέθος να παίξω σε δουλειά. Από το 81 μέχρι να που ήρθε το Πιτσοπάξιο. Και με καλέσανε λοιπόν θα της πω πού έρχεται ο Γιάννης. Και όταν έρχονται, δεν ξαναπεί το Ρέθος. Πού το έχεις βάλει Έχω τα χάνει στο κάτω και δεν ξέρω να τα βάλει στο στενά. Δηλαδή σε όλα τα μάτια ήταν μια παρέα. Δύο ονομάτι, δυο. Ενώ την Τετάρτη υπήρξε εκπαιδασμός. Χαλασμός κύριε. Ο στρατούς είχε γάλει, εμάς για. Μας πέφτος. Το κάναμε δηλαδή επί της τράπεζας. Ας πω. Ήθελα να με τιμωρήσουν. Και όταν με καλέσαν ύστερα από 7-8 χρόνια, δεν ήθελα να τους λέξει τα πράγματα. Τι θα τις πω. Είχα πιει τον Αγγλέγοντα επίτηδες για να μολάρει γλώσσα. Πιάνω το μικρόφωνο με την γενή και να πει να πάω μάρτυρα το κουκάκι του Γιώργου. Την γωνιά, ναι. Το Μαρκογιάννη ρε, και είπα τα κατεβάζει ο ουρανός. Και με χειροκροτήσανε όρθια.
Δεν θα νιώθεις. Επειδή 2,2 μέρες ο Σοκάς κάτω από 2 κομμάτια Αλλά γιατί είναι το γελιό. Σήμερα μου λέει ένας από το Καστέλι, να πούμε έφερε πυράκιο πρωί-πρωί, ψαλί. Δεν μου λέει πρέπει να συμπεριοχή, είχε δει μαντρικά. Άρα συγχωρούμε τα δρόμια. Κάνατε δρόμο που τον... Δεν είναι καλά, πάση. Κάνε μεγάλη εντύπωση. Το ξανακούσει στο δεύτερο, το ξανακούσει. Ο λαός είναι πεντάρι. Λέω όμως εγώ. Αδερφή της Χάρης. Μιας και σύμφωνα με τα ιερετικά βιβλία που λένε ότι ο Χριστός επέρασε τον εγκληματία και τον χαιρέτησε. Επέρασε τον αχάριστο και ούτε τον εστράφη. Και ξαναπέθανε παραπάνω. Χριστός επέρασε με τον εγκληματία και τον χαιρέτησε. Την εγκληματία ο Θεός μπορεί να συγχωρήσει. Το ψεύδι, τον αχάριστο, ποτέ δεν μπορεί. Η αναριστία δεν προβλέπεται από το ποινικό κώδικα. Διότι δεν υπάρχει ποινική κατηγορία. Οποιαδήποτε ποινή είναι Ακόμα ο δικηγόρος πρέπει να την βρει να πει. η μαρτυράδα που είναι για άμεσο. Φοβερός ο άνθρωπος. Η μαρτυράδα που είπε την άκουσα ότι είναι κώδικα. Την άκουσε. Την άκουσε μια ώρα. Η μαρτία ο Θεός μπορεί να ξεχωρέσει. Ψεύτη. Ψεύτη. Το ψεύτη, το μαχάριστο, ποτέ δεν θα μπορέσει. Δεν πιστεύω πως λέω την αλήθεια, δεν ξέρω. Ναι, πιστεύω πως λέω την αλήθεια. Λοιπόν, επίποδος, την ευχή, θα ξαναδράσω το καλοκαίρι. Μια ώρα λέω είδα. Ήταν ναι, δεν πιστεύω να κάνεις. Θα κάτσω μου σε ένα βήμα, μια ώρα. Μια μισή ώρα, 2 ώρες. Θα κάτσω εγώ στο πρωί και με να τρέλα. Στο περιμένω το Παυλί, με Σπύρο. Θα περιμένω το Παυλί, πάει να κουμένει. Πού πάει? Κάτσε Γιάννη, κάτσε λίγο λίγο ακόμα. Παιδιά, δεν τρέχουμε το καλό. Σπύρο, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Άστε, να είστε καλά. Κύριε Γιάννη, να είστε καλά, μας μείνουμε. Γιάννη, ευχαριστούμε. Ένα κομμάτι. Γεια σου, Παπαδεού. Τι πάει να πει ανελωμή? Ανεωμίσου. Πρώτη γυμνασίου, πώς φέτο. Αλένια, δεν λες. Έχεις κορβαλό. Tenés a dilo de... Tenés a dilo Μπράβο. Παναγία μου. Το χαρίσω. Αυτά είναι συνεχτικά κομμάτια. Αυτό το χαρίσω του Μανώλη του Σπαλιά, τα Χριστούγεννα. Να το. Τη φωνή μου, αυτό είναι το προσέξτε. Παρακαλώ, Παυλή. Αυτό θα είναι όχι, είναι πολλό, είναι εσύ τώρα, κύριε Μαρία. Το τέλος και γεια σας. Δεν το προσέχει. Δεν κατάλαβες. Ούτε για αστείο, ούτε για αστείο. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε Πάτε κύριε καλά. Την άλλη βόλτα με το καλό. Οπωσδήποτε και σύντομα. Είναι του Γιάννη. Γιάννη. Ό,τι για πόνια λόγους. Πάντως να σου πω την αλήθεια, αν έκανε την εκπομπή που έθανε μια καλιά αυτός. Παυλί, έπαιξε τώρα στο τέλος. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ και στη διάθεση σας πάντα, παιδιά. Να είστε καλά. Παδούλη μου. Χάρηκα πολύ. Να είστε καλά.
Κάτσε σε πίσω να δούμε το παιδί που μπορεί να το κάνει. Γεια σου, παιδάκι. Γιώργη, να πας στο καλό. Ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Γράψε, δεν την νοιάζει. Δεν την νοιάζει. Δεν την νοιάζει. Γιατί ό,τι αγαπώ θα αγαπάει. Πάνω. Σου να φύγε βράχος. Βρέμα μου πώς. Τη βραδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στράτο, καθόλου φωτογραφιάσω. Στην αρχή έχουμε. Λίγο για την αρχή έχουμε. Γεια σου, καλό. Θα τα πούμε. Ό,τι είπαμε δεν είναι τα πάρει Αυτό θέλω. Γιατί θα καλύτερα. Να σου έρθει να Κάτω στο παράξενο και ένας που είναι πάρα χαμηλά. Το Μαρκό Γιάννη, περίμενε. Μη μαραλά. Πασκολιό. Όχι. Γιατί δεν με πληρώνουνε. Καλήτα, αλέτα γκρένε. Έχεις. Τι νούμερο θα πάρει. Πρέπει κάποιον να στο βρει στο 54 κανάλι. Γράψε μου. Τηλέφωνο. Το 54 το πιάνουμε καμπάνα. Μα, πάμε στο τραπέζι εκεί πέρα. Μωρέ την ορθή τη δίπιαμε. Εγώ έτοιμο για το επόμενο. Εδώ τα ξεχωρίσματα. Τα ξεχωρίσματα μας. Ήταν θα δω κι ο γίστανο. Άμα ήταν θα δω κι ο γίστανο για να κρατάει η φιλιά μας. Όλοι μου. Όλα καλά, να είστε καλά γύρω. Καλαβάρα. Θα τηλεφωνηθούμε την 27. Δήμου. Κύριε Μαρία, ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά. Άλλοι σε ευχαριστάτε εδώ, οικοδοσπότες, Παιδιά, για όλα, Το νου σου, Τα που δεν μας αγαπά να κάνει μου. Όχι. Να μας σας ακούω. Πιτσού μου. Δεν μας αγαπά. Έλα, πού γεια σου. Άπολε να μας το φέρει ένα βίντεο εδώ. Απανταλείτε. Γιατί μας τυράκι. Και οι παντόφλοι μας έχει από μόνο. Και δεν είναι σταμάτηση. Καλείτε, καλείτε. Ακούμε την Γιάννη, χάρη. Έλα Ιωάννα, έλα γυναίκα. Έλα κομμένα, μα δεν τον είπα. Θα σκαλενέ. Όχι, δεν είμαστε. Ξέρεις, Περικλή μου, αντιλεφωνηθούμε, ξέρεις. Τώρα πώς φεύγεις, έχεις μέσω. Θα σε πάτε. Βγάλε με και εμένα όμορφη.
Άμα βρέχει, πράγμα άλλο. Σίγουρα έκαμε συντήρηση τα μηχανήματα και Για να ρίξουμε. Πότε θες να Φλεβάρι θες να έχω το τηλέφωνο, εγώ το δικό σου. Πότε θες να Πότε θες να Κοίταξε, έχω μία του Φλεβάρι και 8 του Φλεβάρι. Έχω κενό. Θέλεις να εγώ θα σου πω, πάλι θα μείνεις στην εξωτερικά, θα φάμε, θα πιούμε και θα φύγεις σήμερα το πρωί. Όχι, σωστά πράγματα. Όχι, δεν θα φύγετε τη νύχτα. Δεν θα φύγετε τη νύχτα. Πες μου. Πώς έλα μέσα πέρας. Να μιλήσω με τον Προπέγιο. Θέλω να ετοιμαστείς και να με το πεις. Μία, 2-3 Φλεβάρι μέχρι 10 του Φλεβάρι. Οι δύο πρώτες Φλεβάρι δεν είναι καλή μέρα. Μετά τον Απρίλιο. Δύο Φλεβάρι. Θα σε πάρω, εγώ το τηλέφωνο. Ναι, από την άλλη φορά που σε είχα ξαναπάρει και μου έλεγες ότι δεν το πιάνει το κανάλι, σε είχα ξαναπάρει. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σου αξαδέρφη, που λέει και ο ξάδερφος. Πάμε, έλα, Παιδιά, ο Νίκος υποπαρέτησε το Μαριά, ευχαριστούμε. Ο Νίκος έφυγε και υποπαρέτησε Μαρία, για να μας πεις τα τηλέφωνα. Το τηλέφωνο μας είναι, το έχει ο Παυλής που το πρώτο κινητά μας. Καμεραμάν. 697 7 44 60 84.